Ρε εσύ μη, θα μπορούσες να είσαι life coach? Και αν ναι, τι θα εκπαίδευες? Καλά πλάκα κάνεις. Εννοείται θα μπορούσα να είμαι life coach. Και συγκεκριμένα pick-up artist. Ερωτικού περιεχομένου life coach. Κυρίες και κύριοι, Ελληνίδες και Έλληνες, επενδυτές και pick-up artists, καλώς ήρθατε. Είμαι ο Μη, με τον φίλο μου τον Δέλτα, και αυτό είναι το Couple Therapy Podcast. Αχ, πολλής λόγος τελευταία, για pick-up artists και life coaches. Ναι, όντως είναι το νέο internet trend να έχουμε επενδύσεις και πώς να αρπάξεις κοράσια από τα μπαρ και άλλα τέτοια περίεργα. Δεν δείχνει αυτό μια ευρύτερη κοινωνική παρακμή, έτσι, και είμαστε, ρε παιδί μου, σε χαρτογράφητα νερά. Δεν ξέρουμε πλέον τι πρέπει να γίνει και πώς. Ξεκάθαρα δεν ξέρουμε. Ή μας θεωρούν ότι δεν ξέρουμε, ότι είμαστε άμπαλοι σε κάθε τομέα, η πτυχή της ζωής μας πλέον. Και έχουν βγει διάφοροι σοφιστές, θα το πω, ευγενικά, χειρότερα απατεώνες, οι οποίοι θέλουν να μας προσφέρουν εύκολες λύσεις, φίλε Δέλτα. Αρχικά συμφωνούμε ότι είναι είτε σοφιστές είτε απατεώνες. Και γιατί? Κάπου εδώ θα πω να πέσει η διαφήμιση για τη Freedom 24, γιατί και εμείς το ίδιο κάνουμε. όχι, εντάξει. Είμαστε πολύ μικροί. Πολύ αργότερα. Όσο μαζεύουμε κοινό. Freedom, άμα θες, πάντως εμείς εδώ είμαστε. Να μοιράσουμε οικονομική ελευθερία. Ξεκάθαρα. Αν μας ακούνε οι Scouters. Λοιπόν, θα πω ότι συμφωνώ ότι είναι κυρίως απατεώνες. Διότι, ρε φίλε, άμα εσύ έχεις ανακαλύψει το λίκνο της ζωής, δεν ξέρω, τη μαγική συνταγή, και βγάζεις άπειρα λεφτά λόγω αυτού, γιατί έχεις τρελή επιτυχία σε αυτούς τους τομείς, για ποιο λόγο να κάτσεις να επιχειρήσεις να κάνεις monetize στο YouTube και να βγάλεις λεφτά να πουλάς, ρε παιδί μου, σαν course, σαν μαθήματα? Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Άρα κάτι άλλο συμβαίνει. Ναι, και ιδιαίτερα σε μια ανταγωνιστική κοινωνία, παύλα οικονομία, το να μοιράσεις αυτή την πληροφορία που ολόκληρα σκάνδαλα γίνονται και δεν πρέπει να υπάρχουν αυτές οι πληροφορίες, ας πούμε, έτσι, στον δημόσιο λόγο. Το να έχεις αυτή την πληροφορία και να βγάζεις λεφτά επενδύοντας, δημιουργεί ένα παράδοξο στο κεφάλι μου, ότι είναι χαζό να τη μοιράζεσαι, και αν την μοιράζεσαι, μήπως δεν είναι τόσο σημαντική τελικά. Αντίστοιχα, ρε παιδί μου, οι dating coaches δεν θεωρώ ότι έχουν να προσφέρουν κάτι. Νομίζουν ότι έχουν βρει την μία μοναδική αλήθεια, που είπες κι εσύ, και δίνουν λύσεις για περίπλοκα σχεσιακά προβλήματα εντός εισαγωγικών, δίνοντας ένα χαπάκι. Ότι αυτή εδώ είναι η λύση σου. Έλα εδώ, πάρε αυτό το course για να δεις πώς να ξεκινήσεις τη συζήτηση στο Tinder. Δεν είναι έτσι. Η άλλη πλευρά, ο δέκτης του μηνύματός σου, είναι ένα άτομο το οποίο έχει διαμορφωθεί από 1000 άλλα διαφορετικά πράγματα και εμπειρίες στη ζωή. Μπορεί να θεωρήσει αστείο το prompt που θα στείλεις, μπορεί να το θεωρήσει πάρα πολύ χυδαίο. Ναι. Οπότε δεν υπάρχει μια αλήθεια που θέλουν να μας πουλήσουν. Ναι, αρχικά για τα οικονομικά, ίσως να μην είναι μια τόσο καλά κρατημένη πληροφορία, απλά γίνεται λίγο πιο προσβάσιμη. Σου δίνει μια πληροφορία η οποία ήταν εκεί έξω, απλά στην κάνει condense, ρε παιδί μου, σε απλά βηματάκια, για να μπορείς με το απλό μυαλό σου, που είναι πουρές από το 8 με 5 το καθημερινό, να μπορείς να το ακολουθήσεις, γιατί δεν είναι αυτή η δουλειά σου να κάθεσαι όλη μέρα και να κοιτάς γραφήματα για τις μετοχές. Περί ερωτικού περιεχομένου coaches, τώρα πού να το πιάσεις αυτό το ζήτημα, από πού? Δηλαδή πραγματικά, όπως είπες, κάθε περίπτωση είναι μοναδική. Δηλαδή τι μπορείς να διδάξεις, για ποιον, τι δυνατότητες έχει αυτός ο κάποιος, μόνο προσωπημένα και αφού έχει μοιραστεί ο άλλος τους προσωπικούς του στόχους μαζί σου. Ίσως μπορείς να δώσεις κάποιες συμβουλές.
Ναι, σίγουρα. Εγώ βέβαια δεν τους διακρίνω. Τους θεωρώ λίγο ως πολύ το ίδιο πράγμα. Αυτοί οι άνθρωποι, να μην τους μηδενίσω. Ήδη τους έχεις μηδενίσει από την αρχή του βίντεο. Έχεις διαλύσει όλα. Να τους ανοικοδομήσω λοιπόν. Ρε παιδί μου, μπορεί να είναι βοηθητική, αλλά μπορεί να είναι βοηθητική για ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν καμία ιδέα σε αυτά τα δύο αντικείμενα. Του τύπου, θα ξεκινήσω από τους dating coaches, αυτούς τους pick-up artists, που μπορεί ρε φίλε σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι έχουν σοβαρό πρόβλημα κοινωνικοποίησης, κοινωνικό άγχος και δεν μπορούν να κοιτάξουν τον άλλον στα μάτια όταν του μιλάνε, να δώσουν κάποιες συμβουλές του τύπου πώς ας πούμε να αρχίσουν να χτίζουν επικοινωνία με άλλους ανθρώπους και κατά πάσα πιθανότητα του άλλου φίλου. Όντως, οι βασικές αρχές μπορεί να σου δώσει. Ότι αυτές είναι οι βασικές αρχές, αλλά οι βασικές αρχές έχουν μετά πάρα πολλές άλλες διακλαδώσεις. Αντίστοιχα, οι life coaches των επενδύσεων μπορούν να βοηθήσουν κάποιον ο οποίος δεν έχει ανοίξει ποτέ ένα βιβλίο μάκρο-μικρο οικονομικών και μπορούν να σου πούνε πώς λειτουργεί μια πλατφόρμα επενδύσεων, αλλά αρχίζει και τελειώνει εκεί. Ξέρεις ρε φίλε τι μου θυμίζουν, είναι σαν υπόσχονται ότι θα δώσουν φάρμακα τύπου Βελόπουλου. Έχεις πονοκέφαλο, πάρε το πονοκεφαλικόν και όλα καλά. Ναι, κυραλυφή. Την κυραλυφή. Δεν υπάρχει κάποια κατά ανάγκη επιστήμη πίσω από αυτό. Κάποια μεθοδολογία που να στηρίζει τις απόψεις τους. Ρε φίλε, τι μεθοδολογία, ειδικά στη σκηνή του dating, τη στιγμή που είναι ζούγκλα εκεί έξω, κυριολεκτικά είσαι στον ωκεανό με τους καρχαρίες και αυτό το περιβάλλον συνεχώς μεταβάλλεται, δεν μπορείς να δώσεις σταθερές συμβουλές στοχευμένες. Πρέπει να είσαι τέρμα βασικές αρχές. Και αυτές είναι αενάως μεταβαλλόμενες σε σχέση με το τι είχαν οι παππούδες μας, προπαππούδες μας, που από το 10.000 π.Χ. μέχρι πριν από 100 χρόνια απλά παντρευόσουν το γείτονα, όποιος ήταν σε close proximity, κάποιο συνοικέσιο και τελείωνε εκεί. Δεν υπήρχε dating scene. Ήταν πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Και κυρίως ένωση περιουσιών θα πω εγώ τότε. Ναι, γινόταν ιστορία ρε παιδί μου στα χτωπούτα ότι ο πρίγκιπας πήρε μία φτωχάλα τέλος πάντων. Ενώ δεν ίσχυε αυτό, συνήθως πήγαινες με κάποιον του ίδιου κοινωνικού στάτους, οικονομικής ευημέρειας στο παρελθόν. Σήμερα προφανώς το έχουμε αφήσει ελεύθερο, γιατί 20, 25, 30 χρονών ξέρει καλύτερα από όλη του την κοινωνία ποιον πρέπει να βρει και τι qualities πρέπει να αναζητήσει. Και πώς πάει αυτό? Εξαιρετικά, όπως γνωρίζουμε. Κοίτα, ναι, έχουμε απορρίψει παραδοσιακές αξίες που εντάξει, κάπου αποσκοπούσε και αυτό εκείνη την περίοδο. Βέβαια δεν έχουν αναθεωρηθεί αυτές οι αξίες για να ξέρουμε ότι είναι αυτές. Μπορεί να λέμε σήμερα ότι δεν μας νοιάζει τα οικονομικά του συζύγου, partner, ας το πάρουμε σε ένα γενικότερο επίπεδο, αλλά πάντα θεωρώ ότι υπάρχει στο πίσω μέρος του κεφαλιού ότι ποιο είναι σε ένα γενικότερο επίπεδο το potential της σχέσης μου με αυτόν τον άνθρωπο βάσει και αυτών των κριτηρίων που είπα και προφανώς ό,τι στάνταρ έχει ο καθένας στο κεφάλι του. Μπαίνουν πάρα πολλές παράμετροι μπαίνουν, ενώ παλιότερα ήταν εξές. Θα πάρεις αυτόν και θα μπορέσετε να αγαπηθείτε. Δεν το προτείνω ως λύση. Ωστόσο, δημιουργήσαμε μόνοι μας νέα προβλήματα, τα οποία όμως δεν έχουμε λύσει, θα πω εγώ. Ή την ψάχνουμε ακόμα τη λύση. Και γι' αυτό δημιουργείται η ζούγκλα που προανέφερες, θεωρώ. Μήπως πρέπει ο άνθρωπος, αντί να είναι ελεύθερος, να διοικείται για να έχουμε τα βέλτιστα αποτελέσματα για το κοινωνικό σύνολο και όχι καμιά φορά και για τον ίδιο? Από ό,τι φαίνεται, από το πόσο αποτυχημένες μοιάζουν οι σημερινές σχέσεις, θα πω ότι πρέπει να βρεθούμε κάπου στο ενδιάμεσο. Πρέπει και να διοικήσει και να έχεις την ελευθερία. Γιατί ελευθερία εν τέλει είναι το να ζεις και με κάποιους όρους, υποχρεώσεις. Δεν μπορείς να πεις γιόλο όλα, αλλιώς καταλήγεις σε κάτι χωρίς σκοπό. Να υπάρχει ελευθερία προσαρμοσμένη στο 2026, απλά να μην χάνουμε και κάποιες πατροπαράδοτες αξίες. Οτιδήποτε μπορεί να σημαίνει αυτό για τον καθένα. Επικίνδυνα πράγματα λες για τα αυτάκια του 2026.
Αλλά θα πω το ότι από ποιον διοικούσουν εσύ παλιά. Όταν λέω διοικήσε, δεν εννοώ να έρχεται ο τοπικός άρχοντας και να σου πει αυτόν θα πάρεις. Εννοώ ότι υπήρχε κοινωνικός έλεγχος. Από την άποψη ότι διοικούσουν από τους γονείς σου έμεσα, από τους γείτονες, από τους θεσμούς του χωριού, δεν ξέρω. Τώρα με την αστικοποίηση και αυτά δεν υπάρχει. Είσαι άγνωστος μεταξύ αγνώστων και εννοείται οι γονείς σου δεν έχουν και καμία διάθεση να σε διοικήσουν. Σου λένε κάνω ό,τι σε κάνει χαρούμενο. Λες και ξέρεις εσύ τι θα σε κάνει χαρούμενο. Υποτίθεται ξέρεις. Αλλά μάλλον όχι εκ του αποτελέσματος ό,τι βλέπουμε. Ξέρεις ποιος γνωρίζει σίγουρα τι σε κάνει χαρούμενο? Ο ψυχολόγος σου. Άλλη μια κάστα που θα κραχτεί στο σημερινό couple therapy. Εγώ θα τους υποστηρίξω ρε φίλε. Δεν μπορείς να τους βάλεις στο ίδιο τσουβάλι με τους coaches. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν σπουδάσει, έχουν διαβάσει, έχουν μια μεθοδολογία πρώτου σου πούνε κάτι. Μπορεί να διαφωνείς με κάποια αποτελέσματα της θεραπείας τους, που κάνουμε κι εμείς βέβαια couple therapy, αλλά εμείς κάνουμε... αλλά δεν μπορείς να τους απορρίψεις λίβδιν. Ναι, απλά δεν δίνουμε οδηγίες εμείς ο ένας τον άλλον. Εμείς απλά κράζουμε για να βγει από μέσα μας ένα μένος που προϋπήρχε. Είναι άλλου τύπου θεραπεία. Και τώρα μην μου συγκρίνεις τους ψυχολόγους του σήμερα. Άσε με ρε, είχα πόσους στο ίδιο πανεπιστήμιο, έβλεπα τα μούτρα τους. Έχει ευτελιστεί τελείως και αυτό το επάγγελμα, πιστεύω. Και κυρίως υπάρχει έλλειψη σε εμπειρία ζωής σε αυτούς τους ανθρώπους. Προσωπικά πιστεύω ότι ένας ψυχολόγος δεν θα σου δώσει τόσο καλές συμβουλές όσο ένας 30 χρόνια μεγαλύτερός σου που έχει υπάρξει στη θέση σου. Θεωρώ ότι είναι πολύ καλύτερα με την εμπειρία. Και αυτό εφορμόμαι, για να το πω αυτό, από το ότι οι ψυχολόγοι λένε κάτι χαζά. Τύπου άμα σου φωνάζει ο σύντροφός σου πρέπει να πεις όχι, αυτό που κάνεις με πληγώνει, πρέπει να το σταματήσεις και μετά θα δώσετε τα χέρια και θα κάτσετε γύρω από τη φωτιά να τραγουδήσετε κουμπαγιά. Δεν θα συμβεί αυτό σε κανένα άλλο περιβάλλον πέρα από το sandbox του μυαλού σου που είναι πλήρως προστατευμένο. Στην πραγματική ζωή θα πιάσεις, ξέρω εγώ, ένα τραπέζι, θα τον αποδογυρίσεις, δεν ξέρω τι θα συμβεί, θα φωνάξεις κι εσύ, έτσι. Οπότε είναι χαζά. Ναι. Εντάξει, χαζά δεν θα τα έλεγα. Αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να σε βοηθήσουν, πιστεύω, δίνοντάς σου ένα framework σκέψης, προφανώς σε κάποιες ιδανικές συνθήκες όπως θα έπρεπε να είναι τα πράγματα. Η πραγματικότητα προφανώς, όπως έχουμε πει σε πάρα πολλά podcast, είναι πολύ πιο σκληρή. Εγώ θα τους θεωρούσα ως μια valid λύση αν κάποιος έχει πραγματικό πρόβλημα να μπορέσει να κάνει μια καλύτερη αναζήτηση μέσα του. Δεν υπόσχονται, αυτό που τους διαφοροποιεί για εμένα είναι το ότι δεν υπόσχονται εύκολες λύσεις. Και εύκολες λύσεις υπόσχονται, γιατί δεν χρειάζεται να διαφημίσουν κάτι. Γιατί είναι ήδη established το διαφημιστικό κοινό. Οπότε ξέρουν όλοι ότι όταν έχω πρόβλημα θα πάω σε ψυχολόγο. Δεν σκέφτομαι όμως κάποιος την επένδυση. Κατάλαβες? Πότε δες τελευταία φορά διαφήμιση του McDonald's? Δεν χρειάζεται να διαφημιστεί. Το ίδιο είναι και οι ψυχολόγοι. Ψυχολόγοι McDonald's. Ωραίο. Θα πω ότι ίσως είναι λίγο καλύτεροι ψυχολόγοι που δεν χρειάζεται να διαφημιστούν. Έλα τώρα ρε εσύ. Κοίτα, μιλάμε τώρα για ψυχολόγους για τέτοια ζητήματα, έτσι. Όταν έχεις ένα πρόβλημα, αντιμετωπίζεις κάτι σοβαρό, όπως ας πούμε έχασες κάποιον άνθρωπο κτλ. Προφανώς πρέπει να ζητήσεις βοήθεια από επαγγελματία. Disclaimer end. Αλλά για ερωτικού περιεχομένου τώρα άστο. Δηλαδή πάλι θεωρώ ότι όλα ξεκινάνε από τον άνθρωπο τον ίδιο. Δηλαδή άμα δεν έχεις την ευφυΐα να κοιτάξεις τις βασικές αρχές, να δεις πέρα από τα παραδείγματα, δεν θα σε βοηθήσει κάποιος που είναι συνομήλικος σου και δεν έχει υπάρξει ποτέ στην κατάστασή σου. Θα πω ότι μπορεί να ισχύει, μπορεί και να μην ισχύει αυτό που λες. Δεν είναι Τι διαπίστωση ήταν αυτή? εντάξει, ξύλινος λόγος. Γυρνάς και λες ότι μπορεί να σε βοηθήσει ένας 30 χρόνια μεγαλύτερος σου περισσότερο από έναν ψυχολόγο. Εντάξει, ξέρω εγώ τι εμπειρίες έχει ο 30 χρόνια μεγαλύτερος. Μπορεί πραγματικά στη δικιά μου περίπτωση να βοηθήσει? Ναι, μπορεί και όχι. Εξαρτάται τον 30 χρόνια μεγαλύτερο. Μετά και οι ψυχολόγοι είπαμε ότι έχουν διαφορετικές εμπειρίες ως άνθρωποι. Κάποιος έμπειρος ψυχολόγος με 500 περιστατικά θα σε βοηθήσει καλύτερα από κάποιον ο οποίος πήρε χθες το πτυχίο του και άνοιξε γραφείο. Γι' αυτό δηλαδή, ναι.
Υπάρχουν και διαφορετικοί ψυχολόγοι, άλλοι βοηθάνε, δεν βοηθάνε. Σίγουρα όμως είναι 1000 φορές καλύτεροι για μένα σε σχέση με κάποιον που υπόσχεται εύκολες λύσεις. Αυτό. Σαφώς, αλλά ναι, έχουν και αυτοί τα προβλήματά τους, όπως διεφθαρμένοι ψυχολόγοι. Που ήθελα να προσθέσω ότι οι ψυχολόγοι επίσης μπορεί να μην είναι απλά άχρηστοι, να είναι και διεφθαρμένοι. Θυμάμαι πριν μερικά χρόνια την περίπτωση μιας ψυχολόγου που είχε αναλάβει διαζύγια να δει πού θα καταλήξει το παιδί και έβγαζε σοριδών πιστοποιητικά ότι ο πατέρας είναι κατάλληλος να ασκεί τη γονική μέριμνα, και τα δικαστήρια έδιναν τη γονική μέριμνα στη μητέρα, αλλά για λόγους που δεν ήταν αληθείς, γιατί ο πατέρας δεν ήταν ποτέ ακατάλληλος να ασκεί μέριμνα, επιμέλεια κτλ. Οπότε έχουμε και αυτά, γιατί εκεί είναι ο κίνδυνος στην κάστα που την έχεις αναγάγει εσύ σε επιστήμονες και αδιάφθορους και επιτελούν έργο κτλ. Και είναι όλοι τρομακτικά ευφύης, ότι καθόμαστε και τους ακούμε γενικά, χωρίς να κάνουμε second guess πολλές φορές, χωρίς να τους ελέγχουμε μετά. Αυτό ισχύει κατεξοχήν. Εγώ θα πω, για να αφήσουμε τους ψυχολόγους λίγο ήσυχους, ότι σε κάθε επαγγελματική κοινωνική κάστα υπάρχουν και τα σάπια μήλα. Οκ, ναι, σίγουρα υπάρχουν εκεί. Εστιάζοντας όμως πάλι λίγο στους life coaches, θέλω να δείξω κάποια παραδείγματα του πόσο απλά είναι τα πράγματα στη ζωή τους. Θα πάρω παράδειγμα τον Τζούνι, ένας αυτός τώρα που ασχολείται πιο πολύ με επαγγελματικά, εργασιακά ζητήματα. Μας λέει κάθε φορά πόσο καλό αφεντικό είναι στην επιχείρησή του και το θεωρεί, ρε παιδί μου, το παίρνει σαν εχέγγυο ότι όλοι στην κοινωνία μας είναι και καλά αφεντικά, αρκεί να υπάρχει, ξέρω εγώ, ένα πνεύμα οικογένειας μέσα στην επιχείρηση. Δεν σκέφτεται, ας πούμε, όταν προτείνει στους ανθρώπους, ναι, πρέπει να ζητάς, ξέρω εγώ, μια φορά το εξάμηνο αύξηση, ότι υπάρχει ο φόβος στην αγορά εργασίας, πως η διεκδίκηση μιας αύξησης μπορεί να είναι πρακτικά αδύνατη ή μπορεί να με στοχοποιήσει μέσα στην επιχείρηση στην οποία εργάζομαι. Ή παίρνουν οι γενικότεροι αυτοί οι οικονομολόγοι του YouTube το παράδειγμα το ότι εγώ επένδυσα στον S&P 500 και κέρδισα 4 χιλιάρικα, λέω εγώ τώρα. Οκ. Μήπως όμως υπάρχουν στο ένα success story και άλλα 10 αποτυχίας, θα πω εγώ. Αυτό δεν μας το λένε ποτέ. Όχι ρε φίλε, δεν εξυπηρετεί το αφήγημα, γιατί να στο πούνε. Ξεκάθαρα, δεν εξυπηρετεί και είναι όλο μια μαρκετίστικη φανφάρα που κάπως τους βοηθάει αυτούς να βγάλουν λεφτά. Εμένα με ενοχλεί όμως, ρε φίλε. Όχι, γιατί το λες αυτό? Γιατί τώρα το λες? Αφού ο Τσούνης βγάζει εκατομμύρια, κάθε Τσούνης, έτσι, δεν μιλάω για το συγκεκριμένο, και μετά λέει τι θα κάνω, θα πουλήσω, να βγάλω και από το YouTube 5 ευρώ το μήνα, ξέρω, 100 ευρώ, δεν ξέρω πόσο βγάζει. Εκεί θα... Μπορεί να λειτουργεί μια ως γενικότερη διαφήμιση γύρω από την επιχείρησή του, την περσόνα του. Σίγουρα, κάπως έτσι λειτουργεί. Εμένα με ενοχλεί ιδιαίτερα που νέοι σαν και εμάς πέφτουν σε αυτές τις παγίδες. Υπάρχει ίσως εκεί έξω μια τρομερή έλλειψη αυτοπεποίθησης στον κόσμο να σταθεί στα πόδια του, και ειδικά στην περίπτωση των dating coaches, που νομίζουν ότι, όπως είπα πριν, ο κόσμος νομίζει ότι θα αγοράσεις ένα πακέτο και κάπως, ας πούμε, λύθηκε το πρόβλημά σου της προσέγγισης. Δίνουν ψεύτικες υποσχέσεις λοιπόν, κατά εμέ, και η έλλειψη οποιασδήποτε πιστοποίησης, όχι πτυχίου, κάποιας πιστοποίησης κάπως να είναι εδρεωμένη σε αυτόν τον τομέα, μπορεί να προκαλέσει και ψυχολογική ζημιά, αν όχι και οικονομική ζημιά, σε αυτούς που προτείνουν αυτά τα πράγματα. Μπορεί κάποιοι να βοηθηθούν, αλλά θεωρώ ότι είναι ελάχιστοι. Διαφωνώ με πάρα πολλά από αυτά που άκουσα. Ρίχτω. Το παρουσιάσω ότι πρέπει η πιστοποίηση είναι το α και το ω, και στην Ελλάδα έχουμε άπειρους απόφοιτους, κυριολεκτικά άπειρους, με μηδενική αξία στα πτυχία τους. Είναι ένα εχέγγυο. Αυτό μόνο. Και γιατί σε εκνευρίζει τόσο που πέφτει ο άλλος στην παγίδα? Τι να κάνουμε, τους κηρύξουμε παράνομους? Θα έπρεπε να υπάρχει στην καλύτερη ένας μηχανισμός που να τους παρακολουθεί από την άποψη της ποιότητας αυτών που προσφέρουν. Δεν μπορώ εγώ αύριο να βγω να πω να γίνω dating coach
Πώς δεν μπορείς? Αλλά εσύ προτείνεις κρατισμό κι άλλο. Να υπάρχει κι άλλος μηχανισμός που να ελέγχει και να. Φυσικά, ο Μη να μην είναι υπεύθυνος για τη ζωή του, να έχει ένα πατερούλι και να του λέει αυτό είναι καλό, αυτό είναι κακό, αυτό στο εγγυώμαι. Για να μπορείς να στραφείς μετά αυτού και να πεις με κατέστρεψε, εσύ έπρεπε να με σώσεις από αυτό. Τίποτα αυτό να μην είναι κάνεις το πρόβλημα. μόνος σου. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ας βάλουμε ιδιωτικές επιχειρήσεις να πιστοποιούν άμα είναι. Το θέμα είναι ότι κάπως πρέπει να προστατευτεί ο κόσμος από αυτούς τους scammers. Όχι. Το καταλήξαμε ότι είναι scammers, ότι δεν. Καλά, μαζί δεν συζητούσαμε που λέγαμε ότι έχουν και κάποια καλά, σου δίνουν τις βασικές αρχές. Δίνουν βασικές αρχές. Δίνουν βασικές αρχές, δεν διαφωνούμε. Από εκεί και πέρα όμως μπορεί να οθήσουν και κόσμο σε λάθος συμπεράσματα. Διαφωνείς αυτό? Και ο φραπέ σου μπορεί να σε στείλει στην τουαλέτα, αλλά τον πίνεις. Και τι να κάνουμε τώρα? Και αν. Λοιπόν, bottom line, όπως είπες και εσύ, είμαστε στην εποχή της απελπισίας, κοινωνικής και maybe οικονομικής. Ψάχνουν εύκολες λύσεις. Θα εμφανιστούν κάποιοι που θα πούνε ότι τις έχουν. Και σε όλα τα επίπεδα, και στο YouTube και σε πολιτικά επίπεδα. Τώρα από εσένα εξαρτάται, δεν θα σε σώσει κανένα κράτος. Εσύ πρέπει να έχεις την κρυσάρα που είπαμε σε προηγούμενο επεισόδιο και να κοσκινίζεις στον ποταμό Yukon για το χρυσάφι. Είναι και θέμα ατομικής ευθύνης σαφώς, αλλά πρέπει να υπάρξει και μια άλλη προστασία, μεγαλύτερη, του πατερούλου που σου αρέσει εσένα να λες. Μου αρέσει να λέω, αλλά εσένα σου αρέσει τελεία, από ό,τι φαίνεται. Για να καταλήξουμε, bottom line. Ζούμε ως Έλληνες σε μια τραγωδία που από μηχανής Θεός έρχεται και μας ξελασπώνει. Από αρχαιοτάτων χρόνων. Η πραγματική ζωή όμως δεν είναι έτσι. Θα πρέπει να αναλογιστούμε τις ευθύνες μας και σε ποιες παγίδες θα πέσουμε. Life coaches, dating coaches. Μέχρι την επόμενη συνεδρία, διεκδικήστε τη ζωή σας και αφήστε τους πατερούλιδες. Μην ξεχνάτε να κάνετε like και subscribe σε όλες τις πλατφόρμες στις οποίες μπορείτε να μας βρείτε. Κάντε το τώρα, δεν κοστίζει τίποτα. Ένα comment από κάτω, ένα like, βοηθάει. Για να μην χρειαζόμαστε πατερούλιδες, να έχουμε εσάς, να είστε ο ντάντι μας. Σταμάτα. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη συνεδρία, γεια σας.